Εκ προημίου έχω μια υποχρέωση να κάνω κάτι που δεν το έκανα στο πόρισμα όταν έδωσα το εισηγητικό μου κείμενο. Και θα το κάνω γιατί το παίρνω αφορμή από μια παρεπίμπτωσα καταγγελία του και ο αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης ότι δεν κάναμε υποκλοπή, λέει, ένα κείμενο από τον όμιλο Αριστόβουλος Μάνεσης. Πρέπει να πω στον κύριο αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης ότι τα πορίσματα της τέχνης και της επιστήμης όταν δημοσιεύονται είναι κοινό κτήμα όλων όσο θέλουν να μελετήσουν, να ερευνήσουν, να αποφασίσουν. Με μία υποχρέωση. Ίσως. Να δηλώνουμε την πηγή τους. Και το κάνω τώρα. Πρέπει να του πω τον κύριο αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης ότι το όμιλος Αριστόβουλος Μάνεσης έχει κείμενα τα οποία έχουν γραφεί τη δεκαετία του 70, το 80 και το 90 μέχρι και τις μέρες μας. Και είναι πορίσματα ερευνών των πανεπιστημίων της χώρας. Και είναι κτήμα και των φοιτητών και των ερευνητών και όλων των νομικών της χώρας. Να καταγγέλει εμάς σήμερα ότι εμείς μεταφέραμε τμήματα του Αριστόβουλου Μάνεσης στο κείμενό μας, βεβαίως το κάναμε. Πώς θα αλλιώς τα θεμελιώναμε, τι κάνει δηλαδή το κείμενο, τι κάνει μια έρευνα που έχει ένα νομικό χαρακτήρα. Δεν πρέπει να θεμελιώσει τις παραδοχές, την επιχειρηματολογία, τη ρητορική της, τα αποτελέσματά της. Κύριε Πρόεδρε, να αναφέρω δύο ονόματα. Μόνο για την εισαγωγή που αναφέρονται στα κόμματα, κάναμε μια αυτούσια μεταφορά, 5-6 σελίδων νομίζω, από μια μελέτη του Θανάση του Ξηρού που ασχολείται χρόνια με τα κόμματα, τα πολιτικά κόμματα, και ένα μικρό τμήμα από έναν προπτυχιακή εργασία του Κωνσταντίνου Τσίμπα. Τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα είναι επεξεργασία και απόψεις της Επιτροπής και κυρίως της πλειοψηφίας. Και πάω τώρα στο θέμα μας. Για να μην ξεχνιέμαστε, από ό,τι καταλάβαμε από τη ρητορική σας, φίλοι της αξιωματικής αντιπολίτευσης και του κόμματος του ΠΑΣΟΚ, για τη διαπλοκή και τις συνέπειες της αυτή τη χώρα, ευθύνεται το 2% του συμμετοχής της Κυπριακής Εταιρείας στο μετοχικό κεφάλαιο της Αυγής και η μεταβίβαση του κτηρίου της Κουμουνδούρ της δεκαετίας του 90. Και να σας πω και για τα δυο. Η μία είναι νομικό πρόσωπο και δεν έχει καμία υποχρέωση να αποκαλύψει κανένα. Έχει επωνυμία και με αυτή την επωνυμία αγόρασε όταν έγινε αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου μετοχές των 50.000 ευρώ, 50.000 ευρώ. Σε μετοχικό κεφάλαιο εκατομμυρίων. Πρώτον, και όσον αφορά τη ρητορική σας για το κτίριο της Κουμουνδούρου, να σας πω και κάτι. 80 εκατομμύρια δραχμές οφείλονταν, κύριε Γεωργιάδη. Και έγιναν τρεις άγονοι πληστηριασμοί και κατέληξε η τράπεζα και μιλά κυρίως στους δικηγόρους. Όταν γίνεται και ο τρίτος πληστηριασμός άγονος, κοιτάει η τράπεζα να περισσώσει ό,τι μπορεί να περισσώσει. Και τι περισσώσει, ξέρετε, από 80 εκατομμύρια που ήταν οφειλή, 185 εκατομμύρια εισέπραξε. Πάνω από το διπλάσιο του οφειλόμενου κεφαλαίου. Και αυτό το λέτε χαριστικό και κούρημα του δανείου. Ρωτήστε τους δικηγόρους, ρωτήστε τους νομικούς να σας εξηγήσουν ποια είναι η συνέπεια των άγωνων συνεχόμενων πληστηριασμών. Και αφήστε τα υπόλοιπα. Πάμε λοιπόν και να ξαναθυμηθούμε τα δάνεια. Πρώτα τον ΜΟΜΟΕ. Δόλο 179 εκατομμύρια. Τη λέτε πως 115. Πήγα στους 161. Sky 56 εκατομμύρια. Μιλάω για τις δανειακές οφειλές σήμερα. Star 69,2. Πρώτο θέμα 44,6. Alter 174 εκατομμύρια. Alpha 18,2. Antenna 187 εκατομμύρια. Και πάμε και στα δύο κόμματα. 421 εκατομμύρια είναι η σημερινή τους οφειλή. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μάλλον ο τελευταίος που άκουσε τη λέξη διαπλοκή είστε μάλλον οι συνάδελφοι από το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Από το δεκαετία του 70 και μετά δεν ακούσατε τίποτα για τι σημαίνει διαπλοκή. Το φαινόμενο Κοσκοτά, το φαινόμενο Τζοχατζόπουλου, το φαινόμενο Τσουκάτου που έδωνε στα μία των δύο κομμάτων, το φαινόμενο Μαντέλη. Ακούσατε μήπως, κύριοι συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, για το φαινόμενο εκείνο που λέγαμε τη Siemens? Ακούσατε, διαβάσατε ποτέ, μελετήσατε την απόφαση του ερευνητικού του Μονάχου, όπου κατηγορεί ευθέως τον Χριστοφοράκο και τον επιβάλλει ποινή, διότι εξασφάλιζε το 2% των εκείνων των καταραμένων συμβάσεων που είναι εκατομμύρια στα κόμματά σας, και κατηγορεί τον γραμματέα τότε του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Γείτονα, και τον γραμματέα της Νέας Δημοκρατίας που ήταν, αν θυμάμαι καλά, να το δω κιόλα, Παρθολομαίος. Και λέει η απόφαση αυτή που αποτελεί την βασική γκρίζα κοιλίδα στο σώμα της ελληνικής δικαιοσύνης και της ελληνικής κοινωνίας. Για πρώτη φορά περιγράφεται σε ξένη σύμβαση όπως είναι η σύμβαση Γκρέκο, περιγράφεται το ιστορικό αυτής της απόφασης. Δεν υπάρχει καμία απόφαση στα χρονικά της ιστορίας του ελληνικού κράτους να καταγγέλλεται ελληνικό κόμμα σε απόφαση ολοδοπού δικαστηρίου. Και ευθέως λέει για το 2% που κατέληξε στα ταμεία σας και δεν έρχεστε εδώ να μας πείτε τώρα τι θα κάνετε. Και πέστε μας, τι θα κάνετε τα δάνεια του κομμάτου σας. Έχετε μία ρητορική και μία επιχειρηματολογία. Δεν έγινε και τίποτα.
Φταίει το 2% του μετεχολογίου της Αυγής και η μεταφορά της Κουμουνδούρου. Αυτό φταίει για τη διαπλοκή στην Ελλάδα. Εδώ σας καλεί ο ελληνικός λαός να πείτε κατάματα και τότε στα μάτια, επιτέλους, με θάρρος και ειλικρίνεια, τι θα κάνετε με τους οφειλές σας. Και λέτε θα το δούμε. Θα το δείτε το 11, έχετε από το φθινόπωρο το 11 που δεν το βλέπετε. Το 11, το 12, το 13, το 14, το 15, το 16 και μπαίνουμε ισχύω στο 17. Και δεν λέτε στον ελληνικό λαό τι θα κάνετε με τα δάνειά σας. Και όταν χαρακτηρίζουμε τα δάνειά σας δανεικά και αγύριστα, λέτε ότι εκτοξεύουμε μίσος, είπε ο κ. Λοβέρδος, και συκοφαντίες, αστήρικτες. Απλό ερώτημα. Τι θα κάνετε, κύριε, με τα δάνειά σας όπως απευθύνονται οι τράπεζες και στο τελευταίο Έλληνα πολίτη. Και δεν απαντάτε. Αυτή την απάντηση περιμένουμε. Και πρέπει να σας πω ότι το αν υπάρχει διαπλοκή ή όχι, το περιγράφουμε, μην αναφέρω τώρα, το περιγράφουμε γλαφυρά κιόλας στο πόρισμά μας. Και το αποδεικνύουμε. Το έγκλημα είναι συγκεκριμένο και αποδεδειγμένο. Εμείς κρατάμε μια επιφύλαξη και λέμε ότι με τη διερεύνηση του πορίσματος από την ελληνική δικαιοσύνη θα αναζητήσουμε και τον δράστη του εγκλήματος. Αυτό μένει. Όπως σας πω κάτι, σε όλα τα μεγάλα, στις μεγάλες πολιτικές δίκες ποτέ δεν ήταν από την αρχή γνωστός ο δράστης αν είναι πολιτικό πρόσωπο. Δέστε το φαινόμενο Κοζουκατά, δέστε το φαινόμενο Τζουχατζόπουλου, κοιτάξτε την υπόθεση Μαντέλη, κοιτάξτε την υπόθεση Τσουκάτο. Μετά από διερεύνηση της δικαιοσύνης έφτασε η δικογραφία στη Βουλή και αποφανθήκαμε για την άρση της ασυλίας. Ας πω κάτι. Κάποιος και λαϊδάει τώρα από το κελί της φυλακής για τις αμαρτίες του Ρίγκος Ντινάν. Αύριο θα λαλήσει κάποιος άλλος για τα εγκλήματα της Νοβάρτης. Έτσι λοιπόν θα ξαλαλήσει και εδώ για όλα όσα διαπιστώνουμε ως εγκλήματα. Και τα εγκλήματά μας τα περιγράφουμε με ενάρεια, με αποφασιστικότητα και με αποδείξεις. Καμία επιχειρηματολογία, κανένα επιχείρημα, καμία συγκεκριμένη έρευνα, καμία διαπίστωση δεν είναι αυθαίρετη. Ακουμπάει στο αντίστοιχο αποδεικτικό μέσον. Είτε είναι απόδειξη, είτε είναι μαρτυρική κατάθεση, είτε είναι έγγραφο της αποδεικτικής διαδικασίας. Και, εν πάση περιπτώσει, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, αμφισβητήσατε ακόμα και την ωφέλεια της σύστασης αυτής της Επιτροπής. Τα είπε ο κύριος Φάμελος παραστατικότατα. Το σύνολο σχεδόν, εκτός από μία, από τη δικογραφία του ΜΠΡΙ, όλες οι άλλες ενέργειες, καταγγελίες εκ μέρους των τραπεζών και ενέργειες εισαγγελικών λειτουργών για περαιτέρω έρευνα έγιναν με ευκαιρία τη σύσταση της Επιτροπής μας. Το σύνολο, εκτός από τη δικογραφία ΜΠΡΙ. Και εδώ ποιο είναι το περίεργο. Την ώρα που τραπεζικές πρακτικές και συναλλαγές με κόμματα ή με ΜΜΕ χαρακτηρίζονται κακουργηματικές απιστίες και απάτες για τους διευθυντές των τραπεζών και τα τραπεζικά στελέχη, δεν ήταν καν ούτε παθογένεια ή αδυναμία. Και όταν τους ρωτούσαμε επίμονα, είναι δυνατόν ένα κακούργημα να μην εμπίπτει στην έρευνά σας ή στην αντίληψή σας και να μην χαρακτηρίζεται ως κάτι το μη φυσιολογικό. Και κουνούσαν το κεφάλι και έσχευαν το κεφάλι μερικές φορές. Αυτό έλεγαν οι τραπεζικοί διευθυντές. Κακουργήματα διέλαθαν της προσοχής τους. Και τι μας είπαν, ότι στην Ελλάδα εδώ γινόταν ένα πάρτι το οποίο ήταν τόσο βοηρό που δεν τ' άκουγε κανένας ή μια φούσκα που είχε απλακώσει ολόκληρη τη χώρα και όταν έσκασε, έσκασε στα μούτρα εκείνων που ευθύνονταν για τη δημιουργία του. Άρα λοιπόν η Επιτροπή μας με τη δημοσιότητα που απέκτησε, με το κύρος της, αφήνει μια μεγάλη, πολύ μεγάλη παρακαταθήκη. Και το λέω με πολύ μεγάλη σαφήνεια και σοβαρότητα. Όλα τα κόμματα να κοιταχθούν στον καθρέφτη και να μπουν με θάρρος και ειλικρίνεια στον ελληνικό λαό. Και πώς θα αντιμετωπίσουν το δικό τους δανειακό οφειλή και δανειακό χρέος, αλλά κυρίως και να πούν και κάτι άλλο. Ότι πλέον αυτή η παθογένεια, αυτή η σχέση των τριών μεγάλων πυλώνων της ελληνικής ζωής, τραπεζών, κομμάτων και ΜΜΕ, πρέπει αυτό το πράγμα να αλλάξει άρδιν. Με νομοθετικές πρωτοβουλίες να το δούμε όλοι μαζί. Όμως οι ευθύνες δεν μπορούν να παραγραφούν, αγαπητοί κύριοι συνάδελφοι. Πρέπει να πάρετε μια ευθύνη, τέλος πάντων, να την πάρετε την ευθύνη. Δεν γίνεται διαφορετικά. Παρακαλώ. Δεν μπορούμε να πάμε, και έκλεισα, κύριε Πρόεδρε. Δεν μπορούμε να πάμε στο μέλλον, κύριοι, παραγράφοντας οτιδήποτε συνέβη στο παρελθόν, όταν τις συνέπειες τις βιώνουμε σήμερα. Δεν γίνεται. Πώς θα το κάνουμε. Και στο ποινικό δίκαιο, άλλωστε, κύριε Λομπέρντο, το ξέρετε πολύ καλά, ιδίως, όταν λέμε το έγκλημα και το ομολογούμε όλοι, το συνομολογούμε, δεν πρέπει να βρούμε και. Παναγνιχνεύουμε τις αιτίες τους και πρέπει να βρούμε και τον δράστη. Περιμένετε, θα το βρούμε. Κύριε Πρόεδρε, επειδή άκουσα κάτι από έναν συνάδελφο της Νέας Δημοκρατίας σχετικά με το. Σχετικά με την ότι δίθεν εμείς τρομοκρατούμε το τραπεζικό σύστημα και το μηδιακό σύστημα, τρομοκρατία από το ΣΥΡΙΖΑ περιμένει το μηδιακό σύστημα και το τραπεζικό σύστημα, το εξέλαβα ως κολακία. Και επειδή ως κολακία το εξέλαβα, να τον θυμίσω κάτι από τον συνάδελφο, νομίζω και ο Σταμάτησταν. Θα τον θυμίσω κάτι από τον Αντιστένη και κλείνω. Κρήτον εις κόρακας ή εις κόλακας εμπισίν, ου ημέν γάρ νεκρός ή δοζόντες εστίωση. Που σημαίνει είναι προτιμότερο να πέσει σε κοράκια γιατί τρώνε μόνος νεκρούς παρά σε κόλακες που τρώνε και ζωντανούς. Ευχαριστώ.